Γεια σας παιδιά, εδώ που περπατάγαμε είδαμε το μπλακούτσα, παιδιά. Κοιτάξτε. Πάμε Νίκο, πάμε να δούμε. Πάμε. Η παιδιά Μπλακούτσα. Παρακαλώ, Εμπαπέ, Εμπαπέ, Παναγία μου. Παιδιά, η fake πίστη. Τι ωραίο κούρεμα. Κοιτάξτε εδώ, κόκκινη μούρη. Μπατζάν. Και καπέλο, νέα Το Υόρκη. καλύτερο απ' όλα. Το αφήσαμε για το τέλος. Το τελευταίο απ' όλα They 7 που είναι. Θα σας δείξουμε το πουλί του. πόσο τον έχει. Όποιος μαζέψει πόσο τον έχει, θα πάρει 10 χιλιάρικα. Και αυτό θα έρθει σπίτι σας για να σας το μπέρει, να σας τον αγκαλιάσει.